Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Μαχαλεκίδης και βρισκόμαστε στο Αθλητικό Κέντρο Μαχαλεκίδη Fitness and Dance. Είμαι απόφοιτος του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Δημοκριτείου Πανεπιστημίου Θράκης. Χρησιμοποιούμε ένα πολύ μεγάλο φάσμα προγραμμάτων που έχουν αερόβιες και αναερόβιες προσαρμογές. Επικεντρωνόμαστε στις ατομικές ανάγκες κάθε μέλους, δημιουργώντας ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα το οποίο ανανεώνεται όποτε αυτό κριθεί απαραίτητο. Ακολουθούμε συνέχεια τις νέες τάσεις του fitness γιατί είναι πολύ σημαντικό και είμαστε σε συνεχή αναζήτηση για νέους τρόπους εκγύμνασης. Παρακολουθούμε συνεχώς σεμινάρια έτσι ώστε να είμαστε κοντά σε όλες τις παγκόσμιες εξελίξεις του fitness. Θεωρώ πολύ σημαντική την ανανέωση γνώσεων κάθε γυμναστή γιατί είναι αυτό που συνδέει τον ασκούμενο με τις νέες τάσεις του fitness. Το PFS είναι ένα πολύ εξειδικευμένο συνέδριο που απευθύνεται για τους επαγγελματίες του fitness και κατά την άποψή μου όσοι ασχολούνται με το αντικείμενο πρέπει να το παρακολουθήσουν.